ζωή. Η μαμά και ο μπαμπάς μου λείπουν. Α, τι θέλεις να πεις? Αν σε ενδιαφέρει, έλα να δεις τη συλλογή παλιών ταχυπλών του Ντάντι. Ωραία! Και πήρε την πρώτη θέση με αυτό το κουκλί, καταρρίπτοντας τα ρεκόρ ταχύτητας του Φράνσις Μπεϊκορίνι Τζούνιορ και του Σμίτι Ρόθερμαν του Σολινάκια. Πω, τι αστραφτερά! Ποιο σου αρέσει εσένα? Τι είπες, φίλε μου, αυτό δεν γίνεται! Πώς δεν γίνεται, σιγά τα λάθη. Διάλεξα! Το Μπεϊτόνα Classic. Έξοχη επιλογή. Θες να πάμε καμιά βόλτα, φίλε? Ορίστε, μα δεν έχουμε άδεια οδήγησης εμείς! Δεν χρειάζεται άδεια οδήγησης για τα αγωνιστικά σκάφη Σφουγγαράκι. Πω, Τόνι Τζούνιορ, ονειρεμένη οδήγηση είναι σαν να πετάς στον αέρα! Δεν λες τίποτα. Σίγουρα αισθάνεσαι άνετα από οδηγό εγώ. Η αλήθεια είναι ότι είμαι λίγο νευρικός. Εγώ δεν θα ήμουν στη θέση σου. Μην ξεχνάς ότι από το άγχος σου πήγαμε να τρακάρουμε πριν λίγο. Τα νεύρα μου, είχα σχεδόν ξεχάσει τα νεύρα μου! Συγγνώμη, κύριε! Λέμε αφέσου. Αφέσου! Εντάξει. Πιο γρήγορα, Μπομπ. Γρήγορα! Άστο το φρένο. Και είναι σωστό! Τώρα μάλιστα. Κόκκινο! Πολύ cool, Σφουγγαράκι. Να σε καλά, Τόνι. Πολύ μουρά το Chris Craft, τετραγωνοπαντελονί. Έγραψε, μάγκα. Ευχαριστώ! Το βρίσκω αξιολάτρευτο και το δικό σας ταχύπλο, κύριοι κυκλάκες. Και με το κυκλάκες εννοώ κύριοι τροφαντούλιδες. Εξυπνάδες, τότε απόδειξε μας πόσο ξύπνιος είσαι σε μια φιλική κοντρίτσα. Εδώ και τώρα όμως. Ναι, πάλι έγραψε. Εδώ και τώρα όμως. Αργά μου το λέτε, να δω αν είμαι διαθέσιμος. Για να δούμε, εδώ και τώρα. Δεν έχω προγραμματίσει κάτι εδώ και τώρα, άρα μπορώ να δεχτώ την πρόκληση. Ναι. Ωστόσο, κάποιες επιφυλάξεις ως προς την ασφάλεια δεν μου επιτρέπουν να το κάνω, άρα θα αρνηθώ. Σφουγγαράκι, δεν το πιστεύω αυτό που ακούω, φίλε μου. Εγώ δεν ακούω τίποτα. Κοίτα, μικρέ, όταν είσαι cool, οφείλεις να δέχεσαι τις προκλήσεις. Αν δεν το κάνεις, είναι σαν να με προσβάλλεις, εντάξει? Ποτέ μου δεν θα σε πρόσβαλα, Τόνι Τζούνιορ, άρα δέχομαι την πρόκληση. Μέσα κι εγώ. Έγραψε. Κάνε μας τη χάρη.